Το Auto Agora αποκαλύπτει τις αδυναμίες των αυτοκινήτων. Μάθε τι δεν σας έχουν πει. Τα 7 κόκκινα σημεία του Volkswagen T-Roc. Έχει φαρδί πίσω κάθισμα και καλό αέρα για τα κεφάλια των πίσω επιβατών, αλλά μετρήσαμε κατανάλωση 9,2 λίτρα στα 100 χιλιόμετρα στην πόλη, όταν π.χ. το Yaris Cross Hybrid είναι και 4 χιλιάρικα φθηνότερο και καίει 4,5 λίτρα. Οι μετρήσεις δείχνουν ότι έχει καλά φρένα και χώρο αποσκευών, όμως δεν είναι καλό στους ελιγμούς αποφυγής κινδύνων. Είναι το πιο ακριβό σε όλη την κατηγορία στις βασικές εκδόσεις, με τιμή 27.300 ευρώ και έχει μόνο 2 χρόνια εγγύηση, όταν π.χ. το Ford Puma έχει 8 χρόνια. Παράλληλα, μας δυσκόλεψε και στο παρκάρισμα, αφού έχει το μεγαλύτερο κύκλο στροφής της κατηγορίας και δεν έχει κάμερα οπισθοπορίας. Δείτε το πλήρες άρθρο και τι άλλο δεν σας έχουν πει για το Volkswagen T-Roc στο autoagora.gr.